Για 2 λεπτά το σημείο μετατρέπεται κυριολεκτικά σε πεδίο μάχης. Τελικά, όταν 2 άτομα πηγαίνουν να παραδώσουν το υπόμνημα στον Τούρκο πρόξενο, οι Αρμένοι κάθονται συμβολικά στο οδόστρωμα, ενώ στη συνέχεια τραγουδούν πατριωτικά εμβατήρια αλλά και ψάλουν τον ελληνικό εθνικό ύμνο. Λίγη ώρα νωρίτερα, οι Αρμένοι της Θεσσαλονίκης τίμησαν τους νεκρούς τους στην 94η επέτειο μνήμης από τη γενοκτονία 1,5 εκατομμυρίου Αρμενίων από τους Τούρκους. Να κάνουμε μια επικοδομητική γέφυρα ειρήνης από το παρελθόν προς το μέλλον, τιμώντας τους ανθρώπους που έχασαν τη ζωή τους. Η μέρα αυτή δεν γεννά νέα μέση, νέες διχόνες. Αγωνιζόμαστε όλοι για μια κοινωνία διαφορετική, κοινωνία δίκαιη, κοινωνία αλληλεγγύη των λαών. Η συγκίνηση ήταν έκδηλη και οι Αρμένοι ζήτησαν από την Τουρκία να αναγνωρίσει το αποτρόπαιο αυτό έγκλημα. Να αναγνωριστεί πλέον αυτή η γενοκτονία. Γιατί έχουν χαθεί άνθρωποι, 1,5 εκατομμύριο από τους Αρμενίους, και δεν μπορεί να περνάει στο παρατήρητο αυτό το πράγμα και να μην αναγνωρίζεται. Κάποια στιγμή σε αυτόν τον κόσμο πρέπει τουλάχιστον να ξέρουμε και να θυμόμαστε και να τιμούμε. Όπως λένε, η αναγνώριση της σφαγής θα σημάνει και τη δικαίωση όλων των αθώων θυμάτων της γενοκτονίας.